παράθυρα είναι κλειστά, ακούγεται θόρυβος. Το ζάμι. Εντάξει, πάμε. Έχει αυτό το μειονέκτημα. Βάλια Κουβελά. Ζητήσατε να μάθετε περισσότερα για το έργο της, τη διαδρομή της, όσοι δεν την γνωρίζουν. Θα σε δείρω, κύριε. Βάλια Κουβελά. Ζητήσατε να μάθετε περισσότερα για το έργο της, τη διαδρομή της. Αυτή η εκπομπή, μου είπε, δεν είναι για το έργο μου, είναι για να δώσεις τις ευχές στους ανθρώπους που σε γνωρίζουν ή που δεν σε γνωρίζουν. Και το μήνυμα των Χριστουγέννων. Και το μήνυμα το οποίο είναι, πες το. Το οποίο είναι η αναγέννηση του ανθρώπου, του νέου ανθρώπου. Ναι. Και εύχομαι σε όλους καλές γιορτές και να είναι αυτή η πραγματική ανανέωση, δηλαδή το ηθικό μέρος, το ηθικό μέρος. Πράγματι, το μήνυμα, παρακαλώ, ερμηνεύστε το, συγκρατήστε το, γράψτε το με κεφαλαία γράμματα, διότι δεν είναι μια γιορτούλα, ούτε το Πάσχα, ούτε τα Χριστούγεννα. Είναι ευκαιρίες που πρέπει να δράξουμε, να αξιοποιήσουμε για να κάνουμε έναν απολογισμό στη ζωή μας. Όμως, να μην πω εγώ τα δικά μου, να ακούσουμε την Βάλια, η οποία μου είπες ότι να μιλήσουμε για αυτά που θες εσύ να ευχηθείς στον κόσμο και όχι για το έργο, αλλά ναι, πρέπει να πούμε τις ευχές τις δώσαμε. Εγώ πιστεύω ότι οι γιορτές δεν είναι μόνο τα ωραία φώτα που βλέπουμε και όλα αυτά τα φαντασμαγορικά, ναι, και η βιτρίνα. Το φτιασίδωμα, συγχώρεσέ με. Ναι. Φτιασιδώνουν τη ζωή μας στον κόσμο έτσι και ο κόσμος πιστεύει ότι όταν ξεκινάνε τα παιδιά ότι είναι κάτι, ένα πανηγυράκι, αλλά η ζωή είναι πόλεμος. Πάμε. Ναι. Λοιπόν, και εμείς για τα παιδιά και για τους μεγάλους παρουσιάσαμε ένα ανάλογο έργο. Διάλεξα τη ρώσικη λογοτεχνία, παρόλο ότι προσφέρεται και ο Παπαδιαμάντης για τα Χριστούγεννα, προσφέρεται και ο Hans Christian Andersen, αλλά εγώ έκανα του Λέο Τολστόι μια ξεχωριστή μέρα του Μπάρμπα Πανόφ στην Ηλιούπολη, στο Δήμο Ηλιούπολης. Το οποίο έμαθα εγώ ότι είχες επιτυχία. Ναι. Εγώ δεν μπόρεσα να έρθω, λυπάμαι, αλλά η επιτυχία ήταν δεδομένη από το θέμα. Ναι, είναι επιτυχημένο. Με τη διαφορά ότι είναι ο συγγραφέας επιτυχημένος πρώτα απ' όλα. Εντάξει, αλλά και η παρουσίαση. Είναι ο γίγαντας της ρώσικης λογοτεχνίας, της παγκόσμιας λογοτεχνίας. Λοιπόν, ναι, ο Τολστόι δίνει αυτό το μήνυμα της ανθρωπιάς, δηλαδή στέλνει τον κόσμο στον δρόμο της αγάπης, με τη σκέψη του και με τη γραφή του. Έτσι λοιπόν... να πούμε ότι ο Τολστόι ήταν από πλούσια οικογένεια. Από αριστοκρατική οικογένεια. Ναι, αλλά πήγε και έζησε με τους φτωχούς. Με τους φτωχούς ακριβώς. Και βοήθησε να γίνουν πάρα πολλά σχολεία για να επιμορφώσει τους επαρχιώτες, τους συγχωριανούς του και το κατάφερε, το πέτυχε. Πολέμησε στον Κρημαϊκό πόλεμο, αλλά δεν ήταν για πόλεμο, εκείνος ήταν για αγάπη. Και έτσι, όχι για τον καταστροφικό πόλεμο, παρόλο ότι εξήρε, ας πούμε, το ηθικό μέρος του Ρώσου αγωνιστή, παρόλα αυτά εκείνος προτίμησε έναν άλλο δρόμο, έκανε οικογένεια και στα 80 του χρόνια θέλησε να φύγει από τα εγκόσμια και να κάνει τη ζωή του κοντά στη φύση. Όμως, στα 82 χρόνια τον βρήκε ο θάνατος στο σταθμό του Αστάκοβου και έτσι έκλεισε αυτό το μεγάλο κεφάλαιο του Λέοντος Τολστόι που τόσα πολλά προσφέρει στην παγκόσμια λογοτεχνία, όχι στη ρώσικη λογοτεχνία. Ναι, λοιπόν, μια ξεχωριστή μέρα του Μπάρμπα Πανόφ, αυτό το έργο, θέλει να μας πει ότι δεν είναι, δηλαδή με το αφήγημα ενός, ας πούμε, παιδικού, μιας παιδικής έκφρασης, θέλει να μας πει ότι δεν είναι μόνο η ελεημοσύνη, η συμπόνια δίπλα στο συνάνθρωπο, αλλά είναι η αγάπη που είναι εκείνη που κινεί τα πάντα. Και το είπε της πράγμαση με το έργο του. Ναι. Και πως με αυτόν τον τρόπο, πώς θα τον βρούμε το Θεό, πώς θα τον αναζητήσουμε, γιατί πίστευε στο Θεό. Παρόλο ότι είχε και κάποιες αντιδράσεις από την Εκκλησία τότε. Έλεγε ότι μπορούμε να τον δούμε το Θεό, καθένας μπορεί να δει το Θεό, αλλά πώς θα τον αναγνωρίσουμε.
θα έρθει στο φτωχικό του Μπαρπαπανόφ που τον περίμενε εκείνος. Όχι βέβαια, θα έρθει ως εξής. Όταν εμείς στρέψουμε το βλέμμα μας και κοιτάξουμε στο πεζοδρόμιο ένα ζητιάνο ή πάμε στο νοσοκομείο να τον βρούμε ή στη φυλακή ή ξέρω εγώ σε κάποια άλλα μέρη που χρειάζονται βοήθεια, τότε εκείνος θα το αναγνωρίσει και εκεί είναι ο Θεός. Δεν θα μας το πει όμως, λέει τότε, θα μας το πει κάποια άλλη στιγμή, ίσως μας το πει κάποτε τη μέρα της κρίσεως. Ναι. Πόσες αφορμές μου έδωσες να μιλήσω και πόσο μπαίνω στον πειρασμό, αλλά ο χρόνος δεν επιτρέπει. Είναι λίγος, ναι. Θέλω να πεις κάτι άλλο? Όχι, όχι. Τα μηνύματα τα οποία εγώ εισέπραξα, έστω και επιτροχάδι, Ναι, σύντομα. είναι ότι τις γιορτές τις μεγάλες, Πάσχα, Χριστούγεννα, είναι οι ευκαιρίες που πρέπει να ανανεώσουμε τον τρόπο ζωής μας και τις κοσμοθέασεις που έχουμε. Το δεύτερο πράγμα, η αγάπη, αν δεν είναι ενσαρκωμένη, αν δεν είναι υλοποιημένη εν της πράγμασης στην πραγματική μας ζωή, είναι άδειο πουκάμισο, είναι μια υποκρισία, μια ψευτιά. Ναι. Και είπες και κάτι τρίτο, πώς θα δούμε το Θεό. Ναι. Η ανιδιοτελής αγάπη είναι εκείνοι οι οποίοι είναι ότι μπαίνει ο οβολός στο ταμείο μας. Δηλαδή, μας ακολουθούν τα έργα μας ως εύσημα αλλά και ως επίχειρα. Ναι. Αυτό εισέπραξα. Βέβαια. Οι πράξεις, Βέβαια, ναι. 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 Άρα λοιπόν, και μάλιστα ένα γενικότερο έτσι, μήνυμα που εγώ θα εισέπρατα και θα ερμήνευα, είναι ότι ο υλικός πλούτος είναι πολύ μακριά από τον άειλο πλούτο της διανόησης, της αγάπης, της ψυχής, Ναι. που είναι και το απάγασμα της ζωής. Αυτό μένει. Ναι. Για παράδειγμα, ο Γκιουλμπεκιάν, κύριος 5% με τα πετρέλαια όταν ανακαλύφθηκαν, ήταν ο Πάμπλουτος. Τον ξεχάσαμε όλοι. Ποιος άλλος ήταν ο Μίδας, Ναι. με το χρυσό. Ναι. Η πλεονεξία, η απληστία. Να πιάνω, Θεέ μου, δώ μου την ευχή να πιάνω, κοιτάζω και το χρόνο κιόλας. Χρυσό. Ναι, να πιάνω ό,τι γίνεται να γίνεται χρυσό. Μετά έπαιρνε το μήλο και ήταν χρυσό. Δεν μπορούσε να φάει. Τα παιδιά του δεν μπορούσε να χαϊδέψει. Και λέει: σε παρακαλώ, ξανακάναμε πάλι με την πραγματικότητα. Είναι όπως είναι. Λοιπόν, η απληστία είναι πολύ κακό πράγμα. Τα είπα πολύ γρήγορα, σου έκλεψα χρόνο. Όχι, όχι, καθόλου. Αλλά αυτά είναι, τα μηνύματα είναι που μένουν δηλαδή. Ναι, Αυτά. και θέλω να πω ότι... Έχουμε ακόμη, νομίζω, Ναι. ούτε ένα λεπτό δεν έχουμε. Ναι, λοιπόν, αυτό θα ήθελα να πω και τα κάλαντα. Με το βιολί μου τα λέω βέβαια, είναι solo εσύ βιολί. παίζεις. Ναι, εγώ είναι τα ευρωπαϊκά, ο μικρός τυμπανιστής και τα τρίγωνα κάλαντα. Έχουν βραβευτεί στο Βερολίνο. Ωραία. Λυπάμαι περισσότερο για τους φίλους τηλεθεάτριες και τηλεθεατές που θα ήθελαν να ακούσουν περισσότερα από εσένα. Δυστυχώς ο χρόνος δεν το επιτρέπει. Να είστε πάντα καλά. Σας ευχόμαστε καλές γιορτές και καλά μυαλά, λέω εγώ. Και υγεία. Και υγεία, πάνω απ' όλα βέβαια. Να είστε πάντα καλά, γεια σας. Οκ, δεν είπατε για να ακούσετε τη μουσική, αυτό που του είπες. Ναι, το solo Είπε για τον βιολί. βιολιστή, τώρα το Δεν άκουσα. Ναι. Οκ, εντάξει, οκ. Βέβαια το είπε στο τέλος, αλλά... Στο τέλος θα το βάλω. Α, στο τέλος. Στο τέλος. Α, ωραία. Οκ, δεν άκουσα εδώ. Περάσαμε το χρόνο. Όχι, Να δούμε, δεν ξέρω. Καλά. δεν νομίζω. Είναι λίγο, περάσαμε, πολύ λίγο. Δευτερόλεπτα, εντάξει τώρα.